Να κάνουμε ένα ανεκτακτό, αλλά τι είναι αυτή η εικόνα. Κομμένη κεφαλή μου. Κομμένη κεφαλή μου. Όχι ότι είναι και καλοχτενισμένη η κεφαλή μου και πρέπει να μείνει. Το μαλλί σου πόσες μέρες με είναι χτενισμένο, κυρία Αριστονίκη? Μια εβδομάδα. Έχεις ξηρό μαλλί? Λιπαρό. Και μένει μια εβδομάδα χτενισμένο? Κάμνω διάφορα. Ενίσω? Όχι. Είναι κουνουπιδέξ. Εμένα να με χτενίσει η Γεωργία, πάει δύο μέρες και μετά λαδώνει τέλεια. Γίνουμε σαν να με έχει γλύψει ο λάκης από πάνω σκατώ. Και πέρα το καμπάνιο. Άμα το χτενίσω μόνη μου, η δεύτερη μέρα είναι έτσι. Πέμε, Γεωργία, ότι είναι η ρίζα πολλά σγουρή που τη ρίζα. Και σένα? Σγουρή, ναι. Αλλά είσαι να είναι μακρύ και έχει βάρος και πέφτει. Ναι, ναι. Περιμένω το να μεγαλώσει διακαώς. Είναι μακρύ. Ω, είναι μακρύ. Έκοψε τα. Εντάξει, εντάξει. Δεν θα αγγίζουμε την Αριστονίκη. Θα σ' αγγίζουμε εσένα. Έλα, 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 έλα. Ξέρεις ότι αυτό το σκυλάκι θέλει να συμμετέχει σε όλες τις περιπτώσεις. Ναι, ναι, το έχω καταλάβει. Σε όλες τις περιπτώσεις. Αυτά τα δαντάκια, γιατί μας τα δείχνεις? Με έχει καταγλύψει από την ώρα που ήρθα. Είσαι καταγλυμμένη. Έγλυψε την κουμπέρα μου. Έγλυψε την κουμπάρα μου. Σοβαρά τώρα. Την κουμπάρα μου. Να, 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 να. Σόλα μέσα. Σόλα μέσα. Ξέρεις ποιο είναι το πιο ωραίο να εκδοθώ με τούτο? Ποιο? Όταν πας στο αλέτα και δεν κλείσεις την πόρτα εντελώς, βάζεις μισή φάτσα και κοιτάει με μια περιέργεια, ζω, τι θα δεις, ρε λαλό. Τι θα δεις μες στην τουαλέτα, τι θα δεις, τι θα δεις. Καθόλου ιδιωτικότητα, Λάκη, σεβασμός, εντάξει. Φύγε από την κοπέλα. Μην κουμί. Λοιπόν, εγώ είμαι τσαντισμένη, γιατί δεν μ' αρέσει να κρυώνει ο καιρός. Εμένα αρέσει και μου. Όχι, να διαφωνήσουμε. Εμένα αρέσει και το καλοκαίρι. Εμένα μου αρέσει το καλοκαίρι, είναι δημοτολογικά. Γιατί φορά ένα τσίδιν και τελείωσε. Το χειμώνα βάλε το ένα. Πόσα λέει ο? Εντάξει, ναι, αλλά το χειμώνα κουκουλώνεσαι και ζεσταίνεσαι. Το καλοκαίρι δεν μπορεί να βγάλει και όλα. Το καλοκαίρι σου ανοίγει το κλιματιστικό στο φουλ. Ναι, αλλά και μετά πληρώνει δρόμους... και ένα λογαριασμό ρεύματο στο φουλ. Είναι απαγορευτικό το καλοκαίρι πλέον. Γεια σα, γεια σα. Είδε τη θεία σου την Αριστονίκη? Είδες? Είδε ή μήπως θες να γίνει νόνα σου? Τι σχέση θες να έχεις με αυτήν? Τι χαρά έκανε σήμερα το σκυλί που σας είδε, κυρία μου. Συγγνώμη. Αυτά και άλλα πολλά. Πώς είσαι? Το παλεύουμε. Η ζωή είναι μια συνεχή πάλι. Μα γιατί το λες αυτό? Γιατί το λες αυτό? Δηλαδή, η ανθρώπινη ζωή είναι τόσο εύκολη, είναι τόσο απλή, είναι καθημερινή. Εγώ αποφάσισα συνειδητά να μην ασχοληθώ με τον πόλεμο. Υπάρχει όμως ένας προβληματισμός. Ενώ ένας προβληματισμός πέραν από τις συμπόνιες προς τους ανθρώπους που περνούν πάρα πολύ δύσκολες στιγμές, αλλά και για τυχόν επέκταση, προέκταση, ανάφλεξη. Από αυτά. Πώς το βλέπεις? Εντάξει, είναι δύσκολο, ειδικά όταν έχεις παιδί στο στρατό. Α, ναι. Έχει και παιδί στο... Ξεχάσαμε να το πει. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι σε επιφυλακή. Οπότε... Σε επιφυλακή ο στρατός. Α, το ξέρω. Σε επίπεδο 2, αλλά εντάξει. Πόσα επίπεδα είναι επιφυλακή? 4. 4 είναι ο πόλεμος. Okay. Το επίπεδο 1? Ειρήνη. Α, επίπεδο 1 είναι ειρήνη, επίπεδο 2 αρχική επιφυλακή. Επίπεδο 3 περισσότερη επιφυλακή και 4 πολέμος. Απαναγία μου! Και είσαι και παιδί στο στρατό. Το σκουλαρίκι μου, το δαχτυλίδι μου το είδες, το έχει στείλει η Κατερίνα. Πολύ όμορφο. Η Μαυροειδή από τη Λευκάδα. Είναι τέλειο. Ναι. Και είναι και... αυτοκρατορικό. Και στείλε μου και γυαλιά. Φορείτε κύριε εκεί πάντες. Τα πήρε γκουρ, γιατί... Επειδή έχει χάσει τα ακριβά της τα γυαλιά, εγώ της έλεγα δεν σου ξαναγοράζω ακριβά γυαλιά και έπαιρνε από το περίπτερο. Οπότε όταν μου τα έστειλε η Κατερίνα, επειδή εγώ φοράω συνταγή με μην το πείτε πουθενά, μην το πείτε σε κανένα, έχω λίγη μπρασιοποίηση, λίγη όμως, λίγη. Επειδή εμένα τα γυαλιά μου είναι πολύ εστιακά και του ηλίου και του... δεν μπορούσα να τα φορέσω εκείνο. Και μου λέει... Κανονικά γυαλιά,
Βλέπω! Δεν το πιστεύω! Βλέπω! Γιατί και εκεί φορεί φακού επαφή και φορεί κανονικά. Μα είναι έτσι τα κανονικά γυαλιά! Τη λέω, αγάπη μου, δεν τα χάνει. Γιατί άμα χάσει ένα ζευγάρι γυαλιά ηλίου, κανονικά και ακριβά, δεύτερο, τρίτο, μετά η μαμά σου λέει. Παρέτα μας. Πήγαινε στο περίπτερο. Και λέει, θα τα προσέχω σαν τα μάτια μου. Τη λέω, κρίμα τα μάτια σου, αν τα προσέχει σαν τα γυαλιά. Αϊ, μωρό. Το παιδί μου ζωγραφίζει. Ναι, incessantly. Το έχουμε δει. Είναι σε ίστρο ζωγραφιστικό. Δεν τολμώ να πάω σπίτι της. Από ό,τι ακούω, δεν έχει χώρο να περπατήσει από τους πίνακες. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Είναι σε καλλιτεχνικό ίστρο. Να στο παιδί να εκφραστεί. Ξέρετε ότι ο Αριστονίκη είναι και art therapist. Και είναι και επόπτρια εικαστικό θεραπευτό. Μα τι ωραία σκουλαρίνγκια είναι αυτό. Πολλά ωραία. Φέρες τα τώρα. Όχι. Ούτε ξέρω που τα βρήκα. Νομίζω από την Αγία Νάπα τα πήρα. Έχεις και εσύ έτσι πολλά όπως έχω εγώ σκουλαρίνια μέσα σε κουθιά. Έχω απλά. Και εσύ σε κουθιά. Και εσύ σε κουθιά. Έχω μια Μαρία Γκόριν η οποία άρχισε να μου κλέβει σκουλαρίκια. Παιδιά, έχει μια Μαρία Γκόριν η οποία άμα τη βάλεις έτσι να την αξαμώσεις. Αξαμώνω σημαίνει συγκρίνω με την Κυριακή Γκόριν. Θα περάσεις τέλεια. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Γιατί φαίνεται το παιδί. Φαίνεται, φαίνεται. Το παιδί έχει μέλλον. Είναι φοβερή. Πραγματικά, αντί να γεννούνται εγώ τον Τάσιο Τζέλεος, ξέρεις το. Δεν έχουμε γενετική συγγένεια, αλλά μοιάζουμε λίγο στο χαρακτήρα. Λίγο. Ναι, μοιάζουμε λίγο. Μοιάζουμε. Με μένα. Με ναι. Σέναν όχι το παιδί σου, με μένα. Αυτά. Πάμε να γυρίσουμε κανένα σοβαρό. Παρακαλώ, σκύλος! Μην κάνετε φασαρία. Την ώρα που γυρίζουμε βίντεο, ο σκύλος δεν παίζει με κόκαλα. Αν ο σκύλος θέλει ένα λεπτό να δεσάσω την κατάσταση. Είδες τι ωραία μπλούζα μου έχει φέρει δώρον η Πέλη. Πολύ όμορφη. Ναι, ναι. Ήταν και φουστάνι, αλλά με τα πάχη μου φορούνται για μπλούζα. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ, το σκυλί. Δεν κατάλαβες καθόλου καλά! Δεν κατάλαβες καθόλου καλά! Δεν κατάλαβες καθόλου καλά! Πάχει το κόκαλο δεν κάνει κατά τη διάρκεια της βιντεοσκόπησης! Τι έγινε καλέ? Τι έσπασε? Ένας πίνακας με φύλλα χρυσού, τίποτα βάσε σοβαρό. Εντάξει. Φύλλα χρυσού, τώρα τι να τα κάνουμε. Ναι. Που τον έχω από το 2011. Μια χαρά είναι. Καλά κρατή νομίζω. Είδες εδώ. Ναι. Έσπασε. Εντάξει. Βλαμμένο! Συγγνώμη αγάπη μου που σε προσέβαλα. Συγγνώμη. Αλλά το κόκαλο θα φυλαχθεί για μετά τη βιντεοσκόπηση. Δεν ασχολούμαστε με κόκαλα. Είσαι στη συνθήκη στούντιο. Κάτσε κάτω. Ήταν όλα μου τα 100 κιλά οι άνθρωποι να τα... Μια χαρά είναι. Να τα πηγαίνω φέρνω. Αυτά, πάμε να κάνουμε σοβαρά βίντεο.